Γεια σου, άλλο ένα βιντεάκι σήμερα και τι σου έχω? Παπουτσάκι αυτή τη φορά. Τι είναι αυτό το παπουτσάκι? Καλοκαιρινό παπουτσάκι φρύτη. Τι είναι η φρύτη? Σαν brand της Xiaomi. Είναι τα δεύτερα παπούτσια που παίρνω Xiaomi και επειδή μου αρέσανε, έτσι πως τα είδα, τα παρήγγειλα, ήρθανε σχετικά σύντομα, γύρω στο 2-3 εβδομάδες. Τα είχε flash sale τον Banggood 18 ευρώ από 34 και τα χτύπησα κατευθείαν γιατί μου άρεσαν πάρα πολύ. Είναι χρώμα μπλε, για να μην σας λέω μπουρδες, τα έχω φορέσει μία ώρα, γι' αυτό και η σολίτσα είναι λίγο dirty από κάτω, αλλά επειδή άξιζε τον κόπο, τα γύρισα, λέω άντε να τα κάνω ένα unboxing να τα δούνε. Είναι πάρα πολύ ωραία, έτσι. Λοιπόν, έρχεται με σακουλάκι, φρύτη, κανονικά, μη φρύτης, ναι, πολύ ωραίο αστείο, ναι. Λοιπόν, το νούμερο μου 44, δεν σας ενδιαφέρει, πάμε να τα ανοίξουμε να τα δούμε λίγο, δεν είναι κάτι τι να πούμε, πόσο να πούμε για ένα παπούτσι. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι το συγκεκριμένο χρώμα είναι μπλε, είναι πάρα πολύ ωραίο, το υλικό έτσι υφάσμα. Σολίτσα, 44 νούμερο λοιπόν, όπως είπα, είναι αδιάβροχα, είναι πάρα πολύ ελαφρά, η σόλα βλέπετε εδώ, έχει φοβερή ευληγησία και έχει πάρα πολύ καλό πάτημα. Έτσι αναπνέει το υλικό κανονικά, έτσι είναι antibacterial μέσα οι σόλες και είναι κάλτσα. Το φοράς κατευθείαν, έτσι. Η σόλα είναι πολυουρεθάνη, πολύ ωραία. Υπάρχει σε χρώμα, από ό,τι είδα τότε που τα πήρα λοιπόν, είχε μαύρο, γκρι και το μπλε αυτό. Αποφάσισα να πάρω το μπλε, είναι πάρα πολύ ωραίο, εμένα μου αρέσει, δεν ξέρω. Αυτό. Είχα πάρει και είναι το δεύτερο ζευγάρι όπως είπα, με τα συγκεκριμένα, όχι συγκεκριμένα παπούτσια, συγγνώμη, είχα πάρει το δεύτερο ζευγάρι Xiaomi παπούτσια, είχα πάρει τα μύγια και τα έχω ακόμα και τα φοράω βέβαια ακόμα. Έχω κάνει τα χιλιόμετρα και τρέξιμο και περπάτημα, δεν έχουν πάσει τίποτα, ήταν σκυλιά και γι' αυτό αποφάσισα να πάρω και δεύτερο ζευγάρι. Καλύτερα να είσαι πρώτος στην Κίνα παρά να είσαι τελευταίος στην Ευρώπη. Εννοώ ότι το να πάρεις ένα φτηνιάρικο Nike των 40-50 ευρώ, που όλοι ξέρουμε ότι η σόλα του είναι άθλια, έτσι, απλά το brand πληρώνει στην ουσία. Καλύτερα να πάρω ένα καλό παπούτσι της Κίνας. Και λέγοντας για τα προηγούμενα, είναι αυτά εδώ, έτσι, η προηγούμενη γενιά, τα Fishbone, τα οποία τα έχω ξεπατώσει και δεν έχουν πάθει απολύτως τίποτα, ούτε καν να τρυπήσουν. Λοιπόν, πάμε να το βγάλω και θα βάλουμε το μπλε, αυτό το καινούργιο, να το δείτε πως είναι στο πόδι. Κάτσε για να ξεράσετε τώρα. Να αφήσω μια στιγμούλα, έτσι εδώ, βλέπετε το χαλάκι, δεν ξέρω τι βλέπετε και εμένα, ίσως με ενδιαφέρει. Και πάμε να το δούμε. Κάλτσα. Και να το... αυτό. Εντάξει, τώρα με την κάλτσα αυτή δεν είναι ωραίο να φαίνεται, θα βάλετε πιο κοντή μας περιπτώσει, εγώ το βάλω τώρα πρόχειρα. Λοιπόν, αυτό είναι το παπούτσι, είναι λίγο πιο χοντρουλή όλα πίσω, αλλά γενικότερα έχει φοβερό πάτημα. Για το καλοκαίρι, μια χαρά. Κάλτσα, εμένα με βολεύουν τα παπούτσια κάλτσες και αυτό επίσης ήταν κάλτσα και μου άρεσε πάρα πολύ, ένας λόγος που τα πήρα, πέραν ότι μου άρεσε και οπτικά. Λοιπόν, ποιο θες, αυτό ή αυτό? Αυτό ή αυτό? Τέλος πάντων, αυτό ήταν ένα σύντομο βιντεάκι για τα παπούτσια. Με γεια μου, ευχαριστώ. Θα τα πούμε σε επόμενο. Γεια σας.